Εμείς στην Κρήτη τα μούσμουλα τα λέμε δέσπολα και έχουν πολύ βιταμίνη Α, έχουν κάλιο, μαγνήσιο, φόσφορο και αν δεν κάνω λάθος έχουν και ασβέστιο. Να τα τρώτε τώρα που είναι η εποχή τους. Εμείς στην Κρήτη τα μούσμουλα τα λέμε δέσπολα και έχουν πολύ βιταμίνη Α, έχουν κάλιο, μαγνήσιο, φόσφορο και αν δεν κάνω λάθος έχουν και ασβέστιο. Να τα τρώτε τώρα που είναι η εποχή τους. Εμείς στην Κρήτη τα μούσμουλα τα λέμε δέσπολα και έχουν πολύ βιταμίνη Α, έχουν κάλιο, μαγνήσιο, φόσφορο και αν δεν κάνω λάθος έχουν και ασβέστιο. Να τα τρώτε τώρα που είναι η εποχή τους. Εμείς στην Κρήτη τα μούσμουλα τα λέμε δέσπολα